Σήμερα παίζουμε Minecraft και πάμε! Είμαι ο Ραφαήλ, ο Γιώργος και ο Φώτης Gamer. Ραφαήλ Games, Γιώργος στο καινούργιο του κανάλι και Φώτης Gamer. Παίζει τώρα ο Γιώργος. Αυτός είναι ένας δικός μου κόσμος που έχω φτιάξει κάτι σούπερ μηχανές. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει φτιάξει ο Γιώργος. Αυτό είναι το Custom Room από μανιτάρια. Έχω εδώ όλα τα δέντρα. Θα δείτε εδώ, αυτός ο λαβύρινθος. Είναι όλο δικός μου. Ο λαβύρινθος, Ναι. όχι λαβύρινθος. Ναι. Ο λαβύρινθος. Μην πείτε ότι τον έχω κλέψει από κάπου, πουθενά δεν τον έχω κλέψει. Εδώ έχω και άλλα πράγματα. Εδώ έχω το θηρίο. Εδώ είναι μια πυραμίδα που έχω από κόαλ και άμα σκάψεις βρίσκεις μέσα και όλα πράγματα. Εδώ όλα τα ores. Ξέρετε βέβαια. Εδώ είναι εργοστάσια που τα έχω φτιάξει ολομόναχος. Ολομόναχος. Αλήθεια. Καλά και αυτόματος φωτισμούς και τέτοια. Εδώ άμα σκάψω τώρα θα δείτε υπάρχει ένα τρελό τρενάκι που σου σπάει τα νεύρα. Δεν ξέρω που πήγε. Πού είσαι χαζό τρενάκι. Καλά παρατήστε το τρενάκι. Εδώ έχω πάρα πολλά πράγματα. Έχω αρένες, έχω κάνει πολλά πειράματα όπως βλέπετε με TNT. Για να είναι όλα σκασμένα εδώ πέρα και το έχω γεμίσει και με νερό. Εδώ είναι όλα μου τα πράγματα. Παιδιά, έχει φτιάξει, πώς να σας το πω, που είναι μέσα φτέψη φυτά. Πατάς ένα κουμπί και τα βάζει μέσα σε ένα μπαούλο. Πάμε να σας το δείξουμε. Εδώ είναι κάτι νέες πράγματα, αλλά αυτό που είπε τώρα εδώ ο Ραφαήλ Games μου έχει χαλάσει κατά λάθος, αλλά έχω κάτι απομιμήσεις μικρούλια, θα δείτε. Λοιπόν, όταν πράγματα πέφτουν εδώ μέσα, τώρα θα δείτε, Ναι. αυτά τα πίστων τους παίρνουν μπροστά μας, ναι, όπως είδατε. Και μέχρι τώρα να μπουν και τα 64 ξύλα, θα πάρει μια ώρα. Αυτά εδώ. Είναι ένας πολύ ωραίος κόσμος, όλο δικός μου. Όλο δικός μου Εμάς είναι. μας ξέρετε βέβαια. Ναι, να δείτε και αυτά εδώ. Εδώ κάτι πύλες. Παιδιά, εμένα μου αρέσει αυτό εδώ που έχει φτιάξει. Κοιτάξτε εδώ. Το ναό, εδώ όλα τα πράγματα. Εδώ, κοιτάξτε, άμα θέλετε να μαγέψετε, πρέπει να μην είναι κολλητές οι βιβλιοθήκες στο εξάτμιν, γιατί δεν παίρνει καθόλου μαγεία. Ενώ άμα είναι έτσι, όπως είδατε τώρα, να πήρε. Και πάτα στο πράγμα. Ναι, και μαγεύεις πράγματα. Λοιπόν, Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο. like και subscribe γιατί μας βοηθάει. Γεια σας.